γενικός λογαριασμός, η γενική εκτίμηση περιουσίας είναι 15 δις ευρώ. 15 δις ευρώ σημαίνουν 5 τρισεκατομμύρια δραχμές. Απίστευτο ποσό. Αυτά βέβαια είναι όλα μαζί. Κτίρια, χωράφια, περιουσίες, εκποιήσεις, ό,τι υπάρχει και δεν υπάρχει. Μιλάμε για 15 δις ευρώ περιουσία. Κινητή και ακίνητη. Εκτάσεις, και αυτό είναι εκτίμηση του Υπουργείου Γεωργίας, 855.730 στρέμματα. Σχεδόν η μισή Ελλάδα. 855.000 στρέμματα εκτάσεις εκκλησιαστική περιουσία, εκκλησιαστική ιδιοκτησία. Ετήσια έσοδα από την διαχείριση της περιουσίας αυτής 25 δισεκατομμύρια δραχμές. Σε αυτή την περιουσία περιλαμβάνονται και στην Αθήνα κεντρικά κτίρια, κεντρικά θέατρα, βραχονισίδες, νησιά, μικρά, κομμάτια πολύ μεγάλα σε όλη την επικράτεια. Πάμε τώρα να δούμε πώς απαλλάχθηκε από την φορολόγηση από την προηγούμενη κυβέρνηση η Εκκλησία. Για να δούμε λοιπόν τι ορίζει ο καινούριος νόμος. Φορολογικές απαλλαγές. Τα εισοδήματα της Εκκλησίας φορολογούνται μέχρι σήμερα με συντελεστή 10%. Πολύ καλά. Με το νέο φορολογικό νόμο της σημερινής κυβέρνησης, ο συντελεστής αυτός μειώνεται βαθμιαία και καταργείται εντελώς το 2008. Το ΙΚΑ, μόνο να σας πω, πληρώνει 38% φόρο για ό,τι κάνει, επενδύσεις, όλα αυτά. Εδώ πέρα πάμε σε κατάργηση πλήρη της φορολογίας στην Εκκλησία. Και πάμε τώρα και στον επόμενο πίνακα, να δούμε αυτό το δωράκι, το κυβερνητικό, πώς έτσι μεγαλώνει και φουσκώνει λιγάκι, διότι εκεί πέρα τα πράγματα οδηγούν πλέον σε μια κατάσταση ανεξέλεγκτη. Δεν επιτρέπεται κανείς έλεγχος βάσει του νέου νομοσχεδίου, βάσει του νέου νόμου, στα περιουσιακά στοιχεία της Εκκλησίας. Ο αναπτυξιακός νόμος 3299 του 2004, που ψηφίστηκε στη Βουλή από την κυβερνητική πλειοψηφία, ορίζει τα εξής. Οι επενδύσεις εμπορικού και αεροσκοπικού χαρακτήρα Μητροπόλεων και Μονών επιδοτούνται με χρήματα του Ελληνικού Δημοσίου και Κοινοτικά Κονδύλια, αλλά δεν υποχρεούνται να εφαρμόσουν την εμπορική νομοθεσία που διέπει τις σχετικές δραστηριότητες. Παραδείγματος χάρη, να δημοσιεύει ισολογισμούς, να υφίσταται έλεγχο, να πληρώνει φόρο. Δεύτερο, σε διάταξη του ίδιου νόμου ορίζεται ότι οι ιερές μονές για την πραγματοποίηση των επενδύσεών τους δεν υποχρεούνται σε σύσταση εταιρείας. Άρθρο 5 του νόμου 3299 του 2004. Τρίτο, αυτό σημαίνει ότι δεν υποχρεούνται οι ιερές μονές ούτε σε δημοσίευση ισολογισμού, ενώ οι οικονομικές δραστηριότητες θεωρούνται συλλήβδιν ως μη κερδοσκοπικές και άρα τα κέρδη τους μη φορολογητέα. Και έτσι λοιπόν δεν εφορολογεί το τίποτα από την Εκκλησία κάνοντας αληψίες, πουλάγανε, νοικιάζανε, αλλά ήρθε η Νέα Δημοκρατία και είπε ότι δεν πρέπει να φορολογείται όλα αυτά. Ξαφνικά φτάνουν στο σήμερα. Όπου στο σήμερα ζητάμε από τον συνταξιούχο των 750 ευρώ να μετάσχει και αυτός στη στήριξη της οικονομίας του ελληνικού κράτους για να μην καταρρεύσουμε. Και όταν βλέπουμε αυτά τα ποσά, και όταν βλέπουμε αυτές τις εκτάσεις, και όταν βλέπουμε αυτή την περιουσία, αντιλαμβάνεστε, σκανδαλίζεται ο απλός πολίτης και λέει: ωραία, να ματώσω, να πληρώσω, να στερηθώ. Αλλά δεν καταλαβαίνω γιατί θα πρέπει αυτή η περιουσία να μην φορολογείται. Ο αντίλογος από την άλλη πλευρά είναι ότι έχουμε ιδρύματα και βοηθάμε τους ανθρώπους κλπ. Όμως τα λεφτά είναι πάρα πολλά, Άρη μου, όπως ακούγεται και σε μια ελληνική ταινία. Είναι πάρα πολλά τα λεφτά, Άρη. Και τα λεφτά είναι πάρα πολλά, γιατί υπάρχουν και χρεόγραφα και ομόλογα και μετοχές σε όλη αυτή την ιστορία. Να τα δούμε και αυτά και μετά κουβεντιάσουμε. Να ξεκινήσουμε από έναν πίνακα. Πίνακα λοιπόν πρώτος. Αυτός ο πίνακας, κυρίες και κύριοι, είναι αυτός που βλέπετε αμέσως τώρα, δείχνει τις εκτάσεις που έχουν διάφορες μονές, τέσσερις μονές, στην Αττική. 32.000 στρέμματα η Μονή Πεντέλης. 32.000 στρέμματα. Η Μονή Πετράκη, 2.500 στρέμματα σε Πάρνηθα και Κοκκιναρά. Και μιλάμε για τις πιο ακριβές περιοχές της Νομοαττικής. Μονή Φανερωμένης, 2.200 στρέμματα στη Σαλαμίνα και Μονή Οσίου Μελετίου,
6.600 στρέμματα. Τέσσερις μονές μόνο, εάν προσθέσετε αυτά τα νούμερα, βγαίνουν κάπου γύρω στα 40.000 στρέμματα σε πολύ καλές περιοχές της Αττικής. Να περάσουμε τώρα σε ένα άλλο πίνακα πολύ ενδιαφέροντα, ο οποίος δείχνει κάποια οικονομικά μεγέθη της Εκκλησίας. Να δούμε λοιπόν τα χρεόγραφα που έχει η Εκκλησία. Είναι επίσημα στοιχεία αυτά. Μετοχές της Εθνικής Τράπεζας που ανεβαίνουν στο ποσό των 90 εκατομμυρίων ευρώ. Από τους βασικούς μετόχους της Εθνικής Τράπεζας η Εκκλησία. Μετοχές στην Τράπεζα Ελλάδος 200.000 ευρώ. Αμοιβαία 2 εκατομμύρια ευρώ. Διαθέσιμα 40 εκατομμύρια ευρώ. Διαθέσιμα, δηλαδή καυτό χρήμα που λένε, ζεστό χρήμα. Και ομόλογα ελληνικού δημοσίου άγνωστο το ποσό εκεί πέρα. Ο πιο πλούσιος Έλληνας της Αμερικής, Τζον Κατσιματίδης, αποκαλύπτει το σχέδιο των 20 Ελλήνων μεγιστάνων για τη σωτηρία της Ελλάδας. Αυτά λοιπόν τα δωράκια και αυτές οι ταχαδάκια, να μην τους ελέγχουμε, να μην τους φορολογούμε, να μην έχουν ιστολογισμούς, οδήγησαν στον Εφραίμ. Διότι αν γινόταν έλεγχος, αν υπήρχαν ισολογισμοί, εάν υπήρχε μια επιστασία του κράτους επάνω σε αυτές τις νοσοληψίες, δεν θα μπορούσε ο κάθε Εφραίμ να δημιουργεί εταιρείες κυπριακές, offshore, Ανθεμιάς, θα θυμόσαστε, Πάπιστας, να πουλάει λίμνες, να παίρνει λεφτά και να γίνονται όλα αυτά τα πράγματα. Αυτή όλη η ασυδοσία οδηγεί εκεί. Δηλαδή, αν δεν υπήρχε ασυδοσία, δεν θα έπρεπε να φορολογούνται ή δεν θα έπρεπε να. Κύριε Ραγκούση, εγώ πιστεύω ότι από την αρχή έπρεπε αυτή να φορολογείται όλη αυτή η ιστορία, να υπάρχει μια φορολογία. Αυτό που είπε η Νέα Δημοκρατία. Από το έχουν δύο χιτώνας μέχρι αυτό που είδατε και είναι πρόκληση δηλαδή. Είναι πρόκληση. Μα, ναι, αλλά μέγα χάσμα στήριχτε. Φαίνεται ότι είναι πρόκληση. Όχι, με συγχωρείτε, εγώ δεν ήμουν έτοιμος γιατί δεν με ενημέρωσαν. Θα έχουμε και αυτό το, ότι θα συμμετέχω και σε ένα τέτοιο θέμα. Μπορείτε και να μην συμμετάσχετε. Και θα αδικήσω και τον εαυτό μου, θα αδικήσω και τα πράγματα. Δεν ξέρω περί των οικονομικών. Όμως υπάρχουν σοβαρές ενστάσεις πάνω στα στοιχεία. Παραδείγματι. Ελέγχτε το εφορτάζ. Κύριε Πατέρα Καρπαθή, ένα λεπτό. Επάνω στα στοιχεία δεν δέχομαι καμία αμφισβήτηση. Δεν είναι επίσημα. Αυτό μπορείτε να πείτε αμέσως κάτι άλλο. Πού πάνε τα λεφτά αυτά, αν είναι σωστό ή όχι. Όχι, τα στοιχεία είναι αδιαφισβήτητα. Εγώ δεν είμαι ο κατάλληλος να σας. Κύριε Γεωργιάδη, μισό λεπτό. Ελέγχθη, παραδείγματος στο ρεπορτάζ, ότι υπάρχουν 855.730 στρέμματα. Μάλιστα. Έτσι. Αυτά τα 855.000 δεν είναι μισή Ελλάδα, κύριε Χαρδαβέλα, και πρέπει να ξέρετε το εξής. Αυτά τα στρέμματα είναι το 4% του 100% από την ίδρυση του ελληνικού κράτους και από αυτά το 60% είναι ανενέργητα. Ακούστε να σου πω, πατέρα, είναι ανενέργητα. Ακούστε αυτό όμως δεν ελέγχθη. Ίσως κύριε, να μην έχετε αναφέρει και δεν τα διακατεχόμενα. Πολλά δεν έχω αναφέρει. Γιατί έπρεπε να κάνουμε ένα κατάλογο. Όχι, τα διακατεχόμενα είναι μισήματα. Μπορείτε να κάνουμε διάλογο, παρακαλώ πολύ. Ένα λεπτό να κάνουμε διάλογο θέλω, όχι μονόλογο. Ακούστε να σου πω. Ξέρετε πώς σας σέβομαι και πώς σας εκτιμώ. Μα συζητάμε αυτή τη στιγμή. Εκείνο που σας λέω, εκείνο που θα σας πω το εξής. Εκείνο που θέλω να σας πω το εξής. Αυτή τη στιγμή το λαϊκό αίσθημα το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Να πληρώσουμε όλοι, να πληρώσει όμως και η Εκκλησία. Δεν μπορεί να υπάρχει αυτή η πρόκληση με την έννοια ακινήτων, περιουσίας, εσόδων κλπ. Ξέρει το λαϊκό αίσθημα και ότι αυτή τη στιγμή η Εκκλησία έχει 7.500 κλίνες. Όχι, αν το ξέρει στην Ελλάδα ή οι κύριοι βουλευτές. Τι σημαίνει 7.500. Πολύ συμπαθείς. 7.500 κρεβάτια σε γυροκομεία, σε νοσοκομεία, σε κρεβάτια πόνου. 7.500 κλίνες. Δεν το γνωρίζει. Με συγχωρείτε. Εσείς γιατί βλέπετε. Με συγχωρείτε. Είναι πολύ ωραίο ερώτημα. Γιατί βλέπετε αυτή τη μορφή και δεν βλέπετε εκεί που παρεμβαίνει. Και να σας πω κάτι. Εσείς δεν πρέπει να το γνωρίζετε. Δεν το γνωρίζω. Αλλά σε κάθε περίπτωση τα παίρνει τα χρήματα από τα ξενοδοχεία και τα δίνει εκεί που υπάρχει ο πόνος. Να μην το κάνει αυτό.